Young Gamers, σήμερα παίζουμε Minecraft. Κάτι που πιστεύω περιμένατε εδώ και αρκετόν καιρό. Ναι, version 1.8.9. Ναι. Συγγνώμη αυτή την πόρτα που ακούστηκε, ναι. Και έβαλα ένα server τώρα. Τώρα δεν μπορεί να ενωθεί για κάποιο λόγο. Το Zero Light για κάποιο λόγο έχει κάτι προβλήματα τελευταία, οπότε προσπαθούσα να πω, δεν με άφηνε. Οπότε Great New World θα το ονομάσουμε τον κόσμο η αρχή του τέλους. Μισό λεπτό. Μακάρι να μπορούσα να γράφω και κεφάλι. Λέα, εντάξει, έγραψε. Η αρχή του τέλους. Και μετά πάμε άλλο chess off. Μόνο chess, ποτέ δεν θα το βάζα on. Ναι. Το λεμόνι μυρίζει ωραία. Το λεμόνι μυρίζει ωραία. Great New World. Ναι. Και πιστεύω Minecraft το περιμένατε εδώ και πολύ καιρό. Δεν πήρα χρονόμετρο. Δεν πειράζει. Το θεωρήσω ότι πριν από 3 λεπτά έχουμε αρχίσει, οπότε η ώρα είναι 2:57. Εγώ τώρα κάνω το βίντεο. Ωπα ρε φίλε. Οπότε όποιοι θέλετε seed για το Minecraft, το λεμόνι μυρίζει ωραία. Με έβγαλε ακριβώς έξω από το αυτό. Ναι. Τι έλεγα πριν, δεν ξέρω. Δεν με πειράζει, δεν με νοιάζει. Καταρχάς, στο Minecraft ως αρχή θα πρέπει λογικά να κόψουμε ξύλο. Όλοι το ξέρουμε αυτό, πιστεύω, θεωρώ ότι όλοι το ξέρουμε. Ναι, με πειράζει, δεν μου αρέσει να το κόβω έτσι αργά, δεν μπορώ. Θα πρέπει, όχι, δεν έχω αρκετά, οπότε θα κόψουμε άλλο ένα. Έπισε τόσο γλυόρα η νύχτα, οπότε ναι. Δεν μπορώ, αν κόβω χωρίς αυτό, βασικά δεν γίνεται να κόβω χωρίς αυτό. Τα πρώτα 3 ξύλα ναι, τα κόβω. Αλλά μετά δεν γίνεται, δεν μπορώ. Ναι, για πρώτη νύχτα θα πρέπει να μαζέψω γύρω στα 17 ξύλα. Δεν έχω τίποτα άλλο πιο δυνατό. Και θα το χρειαστούμε. Όπα, σπίθανε μόνο του κάτι εδώ πέρα. Οπότε πέθανες κι εσύ. Οπότε αυτή τη version δεν την έχω ξαναδοκιμάσει, γι' αυτό είπα να τη δοκιμάσω. Ναι, είπα να τη δοκιμάσω επειδή δεν την έχω ξαναδοκιμάσει. Ναι. Και επειδή δεν έχω ξαναδοκιμάσει, είναι νέα version. Εγώ μου αρέσει βασικά να κάνω με τη version 7.10. Είναι η αγαπημένη μου version. Ότι μέχρι τώρα κόψαμε 9 ξύλα. Δέκα 12, 13. Όσο θα ακόμα βγούμε με ξύλα, θα σας εξηγώ λίγο το παιχνίδι. Στο Minecraft, δηλαδή σε αυτό το παιχνίδι, πρέπει να επιβιώσεις. Ναι, και όσο επιβιώνεις, καταφέρνεις να βρίσκεις καινούργια πράγματα και να κάνεις διάφορα καινούργια νέα εργαλεία. Ναι, σας πήγα πολύ μπροστά οι δύο με το Minecraft, ναι.
Σας έμαθα λίγο πολλά πράγματα από την αρχή. Ακόμη δεν ξεκινήσαμε και κάναμε ένα εργαλείο. Τι εννοώ. Τέλος πάντων. Οπότε αυτοί είναι οι χωρικοί μας που θα μας βοηθούν με πράγματα. Κάπου έχουν chest. Κάπου έχουν chest. Εδώ μέσα σε αυτό το σπίτι εδώ πέρα υπάρχει chest. Αυτό εκεί πέρα είναι το chest. Όπας, ένα diamond. Υπάρχει πολύ πράγμα εδώ μέσα. Αυτό πρέπει να λέγεται. Και είναι σχεδόν μεσημέρι τώρα η ώρα. Τώρα καταλαβαίνω μόνο που το βλέπω αυτό. Ναι, εγώ μπορώ. Το έχω συνηθίσει. Όμως κάποτε μπορεί να κάνω και λάθη. Οπότε μπορεί να φτιάξουμε ρολόι, μπορεί, δεν είμαι σίγουρος. Πάντως diamond θα πρέπει να το αφήσουμε μέσα πίσω, να το βάλουμε. Και όχι, ίσως να κάνουμε αυτό το σπίτι μας. Αυτό θα είναι το σπίτι μας ίσως λέω. Τα άλλα πρέπει να μείνουν πίσω, για παράδειγμα, αυτό δεν το χρειαστούμε. Θα βάλουμε και το inventory να το ακουμπήσουμε εδώ πέρα. Ναι, και να κάνουμε... Όπα, ναι, έτσι. Να μας χρειαστούμε. Ναι, τώρα θα σας δείξω, παιδιά, gamers, πώς να κάνετε κρεβάτι. 3 από αυτά από πάνω και 3 ξύλα από κάτω. Έτσι. Και το κρεβάτι είναι πολύ σημαντικό για τη νύχτα. Τη νύχτα συνήθως πρέπει να κοιμάσαι για να μείνει ζωντανός, για να μπορέσει να μείνει ζωντανός. Και γιατί το έκανα τώρα αυτό, δεν ξέρω. Η πόρτα δεν είναι έτσι, τέλος πάντων, με αυτά τα στικάκια. Αυτό μου δίνει 3 πόρτες. Έφυγες που το σπίτι μου. Έφυγες, θέλεις να αλλάσεις. Δεν ενδιαφέρει για μεγάλη. Έφυγες από το σπίτι μου. Παρόλο που είναι κακό αυτό που κάνω τώρα, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό. Ναι, τώρα μπαίνω στο... Εντάξει, normal το έχω. Πόρτα και μπήκαμε μέσα. Και για να δούμε ότι δεν χρειαζόμαστε, θα το βάλουμε. Φούρνη, yeah. Yes. Θα χρειαστούμε να ψήσουμε τώρα φαγητό, γιατί όπως βλέπω κάτω αρχίζει λίγο και μου τελειώνει εκείνο το... Αρχίζω και πεινάω τέλος πάντων. Δεν νομίζω να μου κάνεις τόσα. Έβαλα πάρα πολλά, αλλά τέλος πάντων υγεία. Ναι. Τώρα είναι απόγευμα, όχι ακόμα. Είναι περίπου 2 ή 3 η ώρα τώρα στο Minecraft πλέον, όχι στον πραγματικό κόσμο. Μπορεί εσείς τώρα που το βλέπετε να είναι 2 ή 3 η ώρα. Δεν ξέρω, I don't know. Ναι, και υποθέτω ότι έχω κάνει περίπου... Δεν ξέρω να μιλάω σιγά. Περίπου έχω κάνει ως τώρα... Όχι, όχι, όχι το τέρας αυτό. Ξαφανίστηκε. Όχι ρε φίλε, όχι, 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 όχι. Αυτό είναι κακό, είναι πολύ κακό. Είναι πολύ κακό, δεν θέλουμε να βγούμε σε μάχη με αυτό. Τον Enderman. Όχι, εάν τον κοιτάξετε στα μάτια θα μπείτε σε μάχη μαζί του. Όχι, δεν σε βλέπω στα μάτια. Δεν μπορείτε να περάσετε από δίπλα του για να το μιλήσετε λιγάκι, αλλά και να μην το δείτε στα μάτια. Να τον. Όχι, τον είδα στα μάτια, μπορεί να με κατάλαβε. Όχι ρε φίλε. Μόνο να με κατάλαβε. Γιατί γύρισα και τον είδα λίγο στα μάτια.
Ναι, τώρα περίπου έχω κάνει 8. Θα υποθέσω ότι έχω κάνει 10 λεπτά βίντεο. Όχι, να υποθέσουμε πιο λίγα, γιατί αν έχω κάνει πιο λίγα θα είσαι λίγο θυμωμένοι μαζί μου. Ας υποθέσω ότι έχω κάνει 8 λεπτά βίντεο. Οπότε 8 λεπτά βίντεο, θα κάνουμε ακόμα 12 λεπτά βίντεο και θα κλείσουμε. Αν είναι να αντιμετωπίσουμε αυτόν τον Enderman, θα... όχι, δεν θα κάνω αερό σπαθί. Θα κάνω όμως ένα σπαθί. Σκέφτηκα να κάνω αερό σπαθί, αλλά όχι από τώρα. Λίγο πιο μετά. Ή λέω, λίγο πιο μετά λέω. Ελπίζω να είδατε πως το κάνα. Γιατί υπάρχει να πούμε και άτομα που δεν ξέρουν Minecraft. Πού είσαι, Enderman? Δεν θέλω να σου κάνω κακό, απλώς να δούμε πόσο αντέχεις κάτω από το νερό. Τι λέω? Να δούμε πόσο αντέχεις, πόσα χτυπήματα αντέχεις από ένα σπαθί. Ξύλινο. Και εγώ πόσες φορές θα πεθάνω. 3 και 6 ώρα, οπότε έχω κάνει 9 λεπτά βίντεο, υποθέτω. Ναι, τέλος πάντων, τίποτα δεν θα έχουμε κάνει από ό,τι μου φαίνεται. Στο βίντεο αυτό γενικώς είναι μια αρχή. Ίσως το κάνω 30 λεπτά το βίντεο, όχι, δεν μπορώ, δεν βολεύομαι. Θα το πάρουμε σαν 10 λεπτά τώρα, όχι, δεν βολεύομαι. Θα το πάρουμε ότι έχω κάνει 12 λεπτά βίντεο, ακόμα 8 λεπτά βίντεο θα κάνω. Και αρχίζει και ανοιχτώνει, όταν αρχίζει να ανοιχτώνει, είναι πως αν είναι νύχτα μπορούμε να γεμίσουμε. Να το, νύχτωσε τώρα. Πάω μέσα στο σπίτι μου, πέφτω για ύπνο, δεν μπορώ. Σε λίγο θα μπορέσω, μη φοβάστε. Εντάξει, μπόρεσα. Οπότε όσο κοιμάμαι θα σας πω ότι πρέπει να επιβιώσουμε καλά. Να κάναμε YouTube. Ναι, θα πρέπει να επιβιώσουμε. Δεν τον Enderman, αλλά τέλος πάντων στο επόμενο βίντεο του Minecraft θα έχω κάνει παραπάνω, αλλά εντάξει, μην συζητάμε. Θα βρούμε τώρα μια σπηλιά για να εξερευνήσουμε στο επόμενο βίντεο. Πάνω εκεί πέρα θα είναι ο τόπος διαμονής μας. Αν θα πρέπει να κάνω δικό μου σπίτι, δεν μπορώ τελικά. Θα πρέπει να βρω, εμένα το σπίτι μου αρέσει, δεν μου αρέσει να το χτίζω, μου αρέσει να το κάνω μέσα σε βουνά ή έτσι πράγματα. Καταλάβατε πιστεύω. Οπότε έχω κάνει 13 λεπτά βίντεο υποθέτω, δεν έχω βάλει χρονόμετρο και αυτό υποθέτω. Θα πρέπει τέλος πάντων να κάνουμε κάπου ένα σπίτι. Ελπίζω να μην γίνομαι βαρετός με αυτά τα λόγια που λέω. Όπα, σπετάχτηκα πάνω από το... Οπότε δεν έχουμε πουθενά βουνό κοντά. Ίσως εδώ. Έλα να έχουμε βουνό, να έχουμε βουνό, να έχουμε βουνό. Δεν έχουμε βουνό. Ίσως και να το κάνω. Θα πρέπει να το κάνω κάπου κοντά εδώ πέρα. Θα υποθέσουμε ότι έχω κάνει 14 λεπτά βίντεο τώρα. Όχι 14. Ναι, 14. Ναι. Δεν θα είναι μεγάλο το βίντεο. Οπα, αυτή θα είναι η σπηλιά που θα εξερευνήσω. Ίσως να εξερευνήσω στο επόμενο βίντεο. Αλλά είναι νωρίς ακόμη για να μιλάμε για το επόμενο βίντεο. Εγώ λέω να το κάνουμε εδώ μέσα. Ναι. Καλό μου φαίνεται. Μέσα θα μπορούμε να κάνουμε και λίγη δίαιτα. Ναι. Δεν θα έχουμε φαγητό να τρώμε. Τώρα τρώμε πατάτες, οπότε θα χρειαστούμε λίγη δίαιτα.
Βασικά πάω να εκπαιδεύσω αυτό το άργο εκεί πέρα. Πρώτα όμως να σκοτώσω αυτό εδώ πέρα το λαγουδάκι. Λαγουδάκι, δεν θέλω να σου κάνω κακό, απλώς να σου φιλήσω, να έρθεις σε βίζα. Τι. Δεν μου πεις ότι με αγάπησες τόσο γρήγορα. Όχι. Δεν πειράζει, θα σε εκπαιδεύσω. Σε εκπαιδεύσω. Όχι ρε. Εκπαιδευτής ρε. Όχι. Ναι. Ας υποθέσουμε ότι έχω κάνει 16 λεπτά βίντεο. Με αγάπησε. Πρέπει να πάμε για σέλα. 16 λεπτά, να συνεχίσουμε με τα 16 λεπτά βίντεο που έχω κάνει. Όχι, πεινάω στο Minecraft εννοώ. 16 λεπτά βίντεο. Δεν μπορώ. Είναι λίγο δύσκολη αυτή η επιβίωση γιατί δεν μπορώ να μιλάω δυνατά. Θέλω να μιλάω σιγά. Να μιλάω σιγά. Θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε κι άλλα άλογα. 7 λεπτά βίντεο. Θα τα εκπαίδευσω και τα άλογα σε αυτό το επεισόδιο. 17 λεπτά βίντεο μας. Ξαγωγηθούμε. Τι... Μ' αγάπησε το αλογάκι μου. Αλλά αλογάκι. 16 λεπτά βίντεο. Ναι. Τέλος πάντων πάμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Φυσικά πάμε να δούμε τι έχουν οι φίλοι μας. Τι να πω. Νομίζεις. Πολύ φαντασία να έχεις, καλύτερο ψήσο παρά σου. Κούτσο, είναι μέρα που πάμε. Τελείως. Θες μου μπροστά μου. Δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Οπότε, ωραίο. Πισός. Το χρειαστούμε. Τικ. Ναι, 18 λεπτά βίντεο. Τέλος πάντων, θα βρω και κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν ξέρω. Θα αρχίσουμε από τώρα το χτίσιμο σπιτιού. Βρήκα. Χρειαστούμε 3. Τικ-τοκ-τοκ. Τι είπα να ξοδέψω τελικά. Και πού θα το κάνουμε το σπίτι πάμε. Παιδιά, βασικά τώρα δεν μπορώ, πρέπει να κλείσω. Αυτό ήταν το βίντεο.